Αυτό είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Να θες να πάρεις διακοπές και να κουβαλάς και τον άντρα σου. Όχι ρε παιδιά, θέλω να πάω διακοπές. Θέλω να διακόψω κάτι και να πάω λίγο μόνη μου, να ηρεμήσω, να τα βρω με τον εαυτό μου, να βρω 5-10-20 φίλους ή κανένα γκόμενο άμα χρειαστεί. Δεν είναι κακό. Κακό δεν είναι τίποτα. Εμείς τώρα όλα τα έχουμε περιορίσει. Ανήθικο αυτό, ανήθικο εκείνο. Ξέρετε βρε τι σημαίνει ηθική. Άμα ξέρετε τι σημαίνει ηθική, τότε όλοι θα περπατούσαμε ψηλά το κούτελο. Αλλά εσείς ηθική νομίζετε ότι μόνο εξαρτάται από το σεξ. Όχι βρε. Η ηθική εξαρτάται από την τσέπη, από τη σκέψη, από την καρδιά. Από εκεί εξαρτάται η ηθική. Λοιπόν, τέλος πάντων, να μην πλατιάζω, διακοπές με τον άντρα δεν μπορεί να γίνει. Διότι άντε η πρώτη μέρα έφυγε, τη δεύτερη θα σκοτωθείτε. Δεν μπορεί να συμβεί αυτό. Και άντε να είσαι στο σπίτι, να σε ακούσει ο κόσμος. Η γειτονιά το ξέρει. Να σε ακούσει όμως και όλη η παραλία. Εκεί είναι το μεγάλο. Αυτό λέγεται ριζίλι, που σε ακούει η παραλία. Ένα πράγμα θα καταλάβουμε όμως εμείς οι γυναίκες. Ότι τους άνδρες πρέπει να τους συμπονούμε. Να τους παίρνουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν κάποιες ιδέες, είναι λίγο καθυστερημένοι και πρέπει να καθόμαστε να λέμε «Πετάει ο γάιδρος, πετάει». Όταν πετάει ο γάιδρος, μπαίνεις εσύ μέσα στη θάλασσα, μπαίνεις μέσα στην πισίνα και άστον τον αυτό να κάθεται να λιάζεται. Και ένα πράγμα θα σας συμβουλέψω. Αυτό όμως είναι συμβουλή, παρόλο που δεν πρέπει να δίνουμε συμβουλές, γιατί πρέπει να τα βιώνουμε τα πράγματα. Δεν θα κάθεστε ποτέ να ελέγχετε τι κάνει ο άνδρας σας. Τη δυστυχία σας βρε, δεν θα την καλλιεργείτε. Θέλει να κάθετε να βλέπει τις μουλάτες. Αφήστε τον και σαν τις βλέπει, μήπως οι μουλάτες θα πάνε με τον άντρα σας. Σε καμία περίπτωση. Αυτές όλες πηγαίνουν με τους εφοπλιστές για να έχουν λεφτά. Σιγά να μην πάνε με τους μπατήριδες. Όχι ρε. Γυναίκες, στο ύψος σας. Θα κάνετε διακοπές μόνες σας, αν δεν θέλετε να πηγαίνετε με τους άντρες σας. Αν πάτε με τους άντρες σας, θα τους αφήνετε εκεί πέρα κάτω από μια ομπρέλα και εσείς θα κάθεστε, θα κολυμπάτε σαν τα δελφίνια στη θάλασσα. Καλό καλοκαίρι και καλό χειμώνα.